μας συμμαθητές. Κάτι έχουμε προστελέψεις. Ναι. Να την αγαπάς και να την προσέχεις. Προσέχεις. Να αγαπάς. Είμαστε παντεύτες, μην παιδιά. Και όμως ο Θεός ενέδεψε άνθρωπος μη χωριζέται. Αραβωνίζεται δούς του Θεού Γεώργιου, στην του Θεού Μαρία, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αραβωνίζεται δούλη του Θεού Μαρία, του Θεού Γεώργιο, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αραβωνίζεται δούλη του Θεού Μαρία, του Θεού Γεώργιο, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Εύχομαι υγεία, αγάπη υπάρχει στα παιδιά, να ευτυχίσουν, να κοιτάνε μπροστά το μέλλον και ο μικρός να είναι δυνατός και να του δώσουν όλα τα εφόδια να ανταπεξέλθει στο μέλλον. Από εκεί και πέρα για τον μικρό, εύχομαι ο Γιώργος να πάθει ότι έχω πάθει και εγώ με αυτόν και να ακολουθεί το παιδί του κατά πόδας και να τον προσέχει. Αλλάζουν οι προτεραιότητες, εύχομαι ότι καλύτερο. Να είστε καλά, παιδιά. Στέφεται δούλη του Θεού Μαρία, του Γεώργιο, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται δούλη του Θεού Μαρία, του Θεού Γεώργιο, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται δούλη του Θεού Μαρία, του Θεού Γεώργιο, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Δεν γίνει να φοβείτε τον άντρα. Σιγά το ξενύχτες. Μόνο τόσο μπορείτε, μόνο τόσο. Μόνο τόσο μπορείτε.